Λοιπόν, κυρία Πέρκα, καταρχήν να ξεκινήσουμε από το θέμα το οποίο έχετε αναλάβει, που είναι το ελληνικό και το θέμα της μεγαλύτερης επένδυσης, όπως διατείνεται και η κυβέρνηση και όχι μόνο. Πώς προχωράει? Προχωράει βάσει χρονοδιαγράμματος. Καλά, είμαι αρκετά ευχαριστημένη. Να σας πω αρκεί ότι για τα προαπαιτούμενα στα 22 από το 88 εμπλεκόταν το ελληνικό. Έχουμε καταφέρει να ολοκληρώσουμε και τις μετεγκαταστάσεις των δύσκολων φορέων του δημοσίου, όπως είναι τα λεωφορεία ή η ΙΠΑ. Γενικώς πάει καλά. Είναι ένα δύσκολο. Θυμάμαι καλά έργο. Ότι ήταν να ξεκινήσει το Μάρτιο, μετά το είχε μετακινηθεί αυτή η ημερομηνία για τις αρχές Ιουνίου και τώρα πάμε τον Οκτώβριο. Επειδή είπατε ότι είναι εντός χρονοδιαγραμμάτων. Ναι. Αν κάνω λάθος, μου διορθώνω. Ναι. Το χρονοδιάγραμμα έγινε οριστικό και με τη συνεργασία των θεσμών και όλων των εμπλεκομένων. Με βάση και την νομοθεσία, γιατί ξέρετε υπάρχουν και οικεία που απαιτούν ένα χρόνο για διαβουλεύσει. Υπάρχει ο διαγωνισμός του Διεθνής του Καζίνου που έπρεπε να προκηρυχθεί πρώτα ο διαγωνισμός για το Σύμβουλο. Όλα αυτά λοιπόν έχουν αποτυπωθεί σε ένα Excel, να το πω έτσι, ένα χρονοδιάγραμμα, το οποίο τηρείται ακριβώς. Έχει πάρα πολλές δυσκολίες σε κάθε βήμα, πρέπει να ομολογήσω, γιατί είναι και πρωτότυπο, και τέτοιο επίπεδο έργο αστικής ανάπλασης δεν έχουμε ξαναδεί και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αλλά και θέλω να δώσω και ένα μήνυμα γι' αυτό, για η συνεργασία. Τον Οκτώβριο και ξεκινά. Τον Οκτώβριο τελειώνουν οι οικεία, εγκρίνονται. Εφόσον ο διεθνής διαγωνισμός για το καζίνο θα είναι η μόνη εκκρεμότητα που υπάρχει από εκεί και πέρα, δεν είναι άγνωστο, πάει καλά και υπάρχει το αντίστοιχο ενδιαφέρον, να πούμε τέλη του χρόνου αλλάζουν χέρια οι μετοχές, επομένως ξεκινάνε οι εργασίες στην καινούργια χρονιά. Μάλιστα. Κύριε Κεντίκου. Επιφυλάσσομαι, μακάρι κυρία Πέρκα να έχουν λυθεί όλα τα προβλήματα, γιατί από συντρόφους σας αντιμετωπίσατε τα μεγαλύτερα εμπόδια. Λοιπόν, ειλικρινά εύχομαι. Δεν ακριβές, θέλω να το απαντήσω αυτό. Δεν ακριβές. Τα μεγαλύτερα εμπόδια υπήρξαν και όπως υπάρχουν και σε άλλες επενδύσεις μικρότερες βέβαια. Γιατί ακριβώς δεν έχουμε ένα κανονικό κράτος. Και τι εννοώ, όταν δεν έχει κτηματολόγιο, τη δημόσια περιουσία, την αρχαιολογία σου, τους αγιαλούς σου εντοπισμένους. Αυτά όλα, όταν έρχεται ο επενδυτής, έτσι και αυτό είναι καλό να το βλέπουμε και τώρα γίνονται. Πρέπει να βρει ένα καθαρό οικόπεδο. Αυτό δεν υπήρξε. Αυτό είναι το ένα. Σε επίπεδο νομοθεσίας επίσης. Σε ό,τι αφορά τις αντιδράσεις βεβαίως που υπήρχαν και, και καλώς υπάρχουν. Πάντα το λέμε αυτό. Δεν καθυστέρησαν με αυτή την έννοια. Τώρα, ακούστε λίγο. Ώρα είναι να μου πείτε ότι στην Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ λέγανε τρέξτε το ελληνικό. Λέγανε μπλοκάρετε το ελληνικό. Η Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ δεν κυβερνάει. Κυβερνάει η κυβέρνηση. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα ακούω. Έχει τις απόψεις της. Εγώ μπορώ να σας πω σε πλειοψηφία, επειδή ακριβώς γίνονται και κουβέντες αναπτυξιακές. Τη χάνει αποδοχή με ακριβώς όλο το πλαίσιο ότι θα δοθούν και θέσεις εργασίας. Αλλά σε αυτό είμαι και εγώ αυστηρή. Η νομοθεσία, η κοινοτική και η εθνική πρέπει να τηρείται. Και έχουμε νομοθεσία περιβαλλοντική, η οποία δεν είναι δικιά μας, είναι κοινοτική νομοθεσία. Πρέπει να τηρείται. Ας το κλείσουμε. Εγώ απλώς να υπενθυμίσω το σωματείο του αμαξοστασίου που δεν ήθελε να μετακινηθεί. Μετακινήθηκαν όμως και εκεί. Ήταν οι συνδικαλιστές, οι οποίοι δεν ήταν του ΣΥΡΙΖΑ συνδικαλιστές, κύριε Κεντρικόκο, να τα λέμε και αυτά. Είναι πόσα χρόνια είναι, 28 χρόνια. Από το 12 πάντως, από το 12 είναι ο νόμος. Έτσι, ο 40-62 είναι ο νόμος. Εγώ θυμάμαι διαφόρους που αλυσοδένονται να παίξω. Ο πρωθυπουργός πήγαινε, όχι να γίνει πάρκο. Μην τα ξεχνάμε τώρα όλα αυτά. Μακάρι να προχωρήσει να γίνει δουλειά. Καλώς να γίνει και όπου πάρκο, να δοθεί δουλειά στον κόσμο. Πρέπει λίγο, κόσμο. Για να το κλείσω και αυτό, ναι. Γιατί είπε και για τους συνδικαλιστές, πρέπει λίγο να γίνεται σαφές και στον κόσμο. Ξέρετε, πάντα τα μεγάλα έργα δημιουργούν αντιδράσεις, οι οποίες μπορεί να μην έχουν και καθαρά πολιτικό χαρακτήρα. Άλλοι γιατί δεν θέλουν στην δική τους αυλή το γνωστό φαινόμενο Not My Backyard κτλ. Πρέπει να γίνονται διαβουλεύσεις, συζητήσεις. Αυτό και από την εμπειρία μου και ως μηχανικός μιλάω, είναι απαραίτητο. Αναλόγως δηλαδή, διαβούλευση. Δηλαδή σιγά σιγά ο κόσμος όταν να βλέπει το, ότι τηρείται. Μετά από 25 χρόνια το Σκοπιανό και έχουμε φτάσει στα ίδια χρόνια, θα φτάσει και το ελληνικό. Ναι, όχι, δεν θα φτάσει, θα πάει πάρα πολύ καλά. Και επιμένω σε αυτό, δηλαδή και οι συνδικαλιστές, οι οποίοι ξαναλέω δεν είναι του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, τη ΣΟΣΥ. Πρέπει να μιλήσουμε πολύ αυστηρά ότι εσείς πρέπει να φύγετε, γιατί είναι σε ένα φιλέτο το οποίο ακόμα και αν δεν γινόταν αυτή η επένδυση δεν μπορεί μέσα να είναι ένα αμαξοστάσιο. Είναι μια οχλούσα χρήση. Είναι απλό. Το καταλάβανε κάποια στιγμή. Ναι. Ωραία, πάμε παρακάτω τώρα. Το θέμα της υπογραφής της συμφωνίας. Αυτήν την εβδομάδα έχουμε σύνοδο του ΝΑΤΟ. Έχουμε το εξής παράξενο. Θα πάει ο Πρωθυπουργός, θα πάει ο κ. Κοντζής, θα πάει και ο κ. Καμένος. Οι δύο συμφωνούν με τη συμφωνία, ο τρίτος δεν συμφωνεί. Είναι ξεκάθαρη η θέση του κυρίου Καμένου και το χρονοδιάγραμμα. Επίσης δεν μπορώ να πω πάλι από εσάς, ειδικά το ΣΥΡΙΖΑ, είναι ξεκάθαρη η θέση του Καμένου. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να ακούσετε κάτι άλλο, γιατί αυτή είναι και το χρονοδιάγραμμα και ο δικός χάρτης και οι τοποθετήσεις των πολιτικών αρχηγών. Επομένως τα ίδια θα ακούσετε και από μένα. Ξεκάθαρα δεν υπάρχει θέμα συνοχής της κυβέρνησης, ο κύριος Καμένος έχει τοποθετηθεί.
όταν έρθουμε την ώρα του στη Βουλή, το μακεδονικό θα υπάρξει συνεννόηση, θα δούμε τότε ακριβώς πώς θα γίνει. Άρα η κυβέρνηση είναι υποπροθεσμία. Η κυβέρνηση είναι πάντα υποπροθεσμία γιατί έχει εκλογική περίοδο. Όχι, δεν μπορεί αυτή η κυβέρνηση που συζητάμε δεν είναι παόριστον. Τώρα είναι δύο μέρη και το ένα λέει ότι θα αποχωρήσω εγώ κάποτε, άρα είναι υποπροθεσμία. Και πότε κλείνει αυτή η προθεσμία, αυτό δεν μπορεί να το ξέρει κανείς. Δεν ξέρω, εγώ λέω ότι η προθεσμία της κυβέρνησης λύγει ούτως ή άλλως τον Σεπτέμβριο του 19. Συμφωνώ σε αυτό. Υποπροθεσμία είναι, ευτυχώς. Οι κυβερνήσεις αλλάζουν και πάμε στις εκλογές. Από εκεί και πέρα μένει ένα ενδιάμεσο διάστημα για να δούμε πώς θα γίνει ο χειρισμός από την άλλη μεριά όμως. Και η συμφωνία θεωρούμε ότι θα ψηφιστεί με μεγάλη πλειοψηφία στη Βουλή. Αν ξέρετε από τις κυβερνήσεις. Όχι από τον κύριο άλλα κόμματα λέτε. Ναι, από άλλα κόμματα, από άλλους βουλευτές. Θεωρούμε ότι είναι μια καλή συμφωνία. Και οριμάζοντας και περνάει ο χρόνος, βλέπουμε ότι γίνεται αποδεκτή και η μερίδα του ελληνικού λαού, η οποία με πατριωτικά αισθήματα, αλλά και μη γνωρίζοντας ακριβώς και τις λεπτομέρειες και τις πτυχές. Από παράδειγμα, το βλέπετε. Να σας πω, εγώ είμαι από τη Φλόρινα. Ναι. Επομένως, είναι μια περιοχή που έχει ιδιαίτερη ευαισθησία στο θέμα. Πήγα, μίλησα με τον κόσμο. Μπορώ να πω ότι υπάρχει μια μερίδα που είναι πολύ αρνητική και πολύ μικρή. Μιλάμε για μειοψηφία. Από εκεί και πέρα υπάρχει ένας προβληματισμός που όταν τον συζητήσεις, δηλαδή να πω και κάτι. Και εγώ έχω πρόβλημα πατριωτικό. Όταν μου κλέβουν την ιστορία, όταν τα γάλματα στα Σκόπια, όταν αυτά φεύγουν, ο αλυτρωτισμός, το έχω πει και στη δική σας εκπομπή και άλλη φορά, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ο αλυτρωτισμός αυτά. Όταν λοιπόν βάζει την γείτονα να αλλάξει το σύνταγμά της, αυτά ο κόσμος σιγά σιγά τα διαβάζει, τα ακούει, τα καταλαβαίνει και συγχρόνως, να το πω και αυτό, ανοίγει και μία άλλη ευκαιρία για συνανάπτυξη των Βαλκανίων. Η χώρα μας είναι ο σταθερός, ο πυλώνας σταθερότητας. Έχουμε μια Τουρκία η οποία θέλει να παρεμβαίνει στα Βαλκάνια. Ανοίγει ο δρόμος για την ανάπτυξη των Βαλκανίων από τα Σκόπια. Στην ανάπτυξη, όχι από τα Σκόπια. Από τι? Από τη χώρα μας. Έχουμε τη Βουλγαρία, έχουμε τη Ρουμανία. Πάμε να αναπτυχθούμε. Καταλαβαίνουμε ότι για να αναπτυχθεί. Εγώ, επειδή είμαι και συγκοινωνιολόγος και επειδή έχω κάνει και Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Μεταφορών, θα σας πω το εξής. Όταν προσπάθησα να προωθήσω τη γραμμή Θεσσαλονίκη, Φλόρινα, Μπίτολα, Σκόπια, που είναι ένα διευρωπαϊκό, αντιλαμβάνεστε, δίκτυο, δηλαδή για τα εμπορεύματα κυρίως, τι όθηση δίνει στη δική μας περιοχή, έτσι, στη Δυτική Μακεδονία και στη Κεντρική. Και ρώτησα τις υπηρεσίες μου γιατί αυτό έχει μείνει στα χαρτιά, γιατί εμείς την έχουμε, δεν χρειάζεται ιδιαίτερο κόστος. Μα μου λένε δεν μπορούμε να υπογράψουμε συμφωνία με τη γείτονα. Στα δίκτυα, στις υποδομές. Αυτά είναι αναπτυξιακά, πολύ σημαντικά. Δεν θα υπάρχει πια αλυτρωτικό στοιχείο. Αυτό είναι το πιο βασικό. Αυτό λέτε ότι εξυπηρετείτε. Ναι. Με ποιον θα επαναδιαπραγματευτείτε για να μην περικοπούν? Αφού βγαίνουν από το μνημόνιο. Πρώτον, για να πούμε γιατί την αστεία τροπολογία. Δεν θα αποφασίσουμε εμείς. Βέβαια, ακούστε λίγο. Άρα είναι στην απόφαση του Τσίπρα. Όχι, ακούστε λίγο. Στην απόφαση του Τσίπρα είναι ότι η πολιτική αποφασιστεί από εδώ και πέρα. Αυτά που έχουν συμφωνηθεί και ειδικά οι διαρθρωτικές αλλαγές. Άρα οι συντάξεις είναι διαρθρωτική αλλαγή. Όχι, τις περικοπές τις έκανε στις διαρθρωτικές αλλαγές. Οι συντάξεις λοιπόν, επειδή ακριβώς έχουν να κάνουν πάρα πολύ με τα δημοσιοοικονομικά, τα οποία πάνε πολύ καλά, λέμε, εγώ έχω την. Δεν θέλω να το λέω δημόσια, αλλά πραγματικά έχω τη βεβαιότητα ότι πράγματι όταν θα μπορέσουμε να το κερδίσουμε. Μακάρι, βέβαια, αυτό αλλά μακάρι, και όταν τα ακούμε απ' έξω, αφιερώμαστε, μην γινόμαστε μίζεροι. Επίσης, πιστεύω ότι οι συζητήσεις είναι πολύ λανθασμένοι, γιατί έχουν μπει ένα σκασμό μέτρα και λέμε θα βγάλουμε ένα. Δεν θα ισχύσει ένα μέτρο και πανηγυρίζουμε. Δεν είναι καθ' αυτή η λογική, είναι η λογική του Χόντζα. Αν με αντιλαμβάνεστε τι λέω. Αλλά υποθέτω ότι μετά τις 20 Αυγούστου. Και η ελληνική οικονομία και η ελληνική κοινωνία ακόμα το χειρότερο. Ας αφήσουμε λοιπόν αυτή την ελπίδα που είναι καθαρή μπροστά μας ως ελπίδα. Και εδώ θα ήθελα μια αντιπολίτευση, μας έκανε πάρα πολύ καλό στη χώρα, όχι σε εμάς, η οποία με προγραμματικό τρόπο, στο θέμα το αναπτυξιακό, στο θέμα πώς κυβερνάμε, έχει να προσφέρει. Πιο προγραμματική και υπεύθυνη αντιπολίτευση δεν υπήρξε. Δεν μπορεί να το κάνει, γιατί αν δεν παραδεχθεί ότι ευθύνεται για την κατάσταση που βρέθηκε η χώρα, δεν μπορεί να κάνει ένα βήμα παραπέρα, γιατί θα ξαναγυρίσουμε στο μοντέλο που έφερε τη χώρα σε αυτό το σημείο. Είναι πολύ ωραία, αλλά μεγάλο ευθύνη έχετε εσείς που μας φέρετε. Για αυτά τα δίθεν υπερπλεονάσματά σας, δεν έχετε πληρώσει συντάξεις. Δεν έχετε πληρώσει οφειλές του δημοσίου. Έχετε παρακρατήσει τα ταμιακά διαθέσιμα των νοσοκομείων για να βγάλετε το ματωμένο υπερπλεόνασμα, στραγγαλίζοντας την οικονομία. Αν πρόκειται να βρεθεί μια λύση στις συντάξεις, είναι φέρνοντας ανάπτυξη. Η Ελλάδα χρειάζεται ανάπτυξη της τάξης του 4% ετησίως. Για να μην ξαφτάσουμε στα ίδια. Το δικό σας μοντέλο. Διαφθορά. Κυρία Περκά. Αγαπητοί επιχειρηματίες, τα σκάνδαλα σκάει το ένα μετά το άλλο και αυτά άλλο κάνουν το χρέος, κύριε Κεδικογλού. Όσο μεγαλύτερο υπερπλεόνασμα βγάζετε, τόσο στραγγαλίζετε την οικονομία. Όσο βγάζετε υπερπλεόνασμα, στραγγαλίζετε την ανάπτυξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.